Γράφουμε τώρα. Γράφουμε κανονικά, μπρο. Χαίρομαι πάρα πολύ που με φώναξες. Στο Κονίλο Talks 2. Μπορεί να είναι και το πρώτο επεισόδιο αυτό, μπορεί να είναι και το δεύτερο. Κανείς δεν ξέρει. Να μην βγει και ποτέ. Όχι, εντάξει, θα βγει σίγουρα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Roastcast ή στο πρώτο Roastcast, όπου φέρνουμε podcasters και τους κράζουμε. Podcasters, θα το κάνεις τελικά, το αποφάσισες. Ναι, φίλε, καταρχάς ξέρεις γιατί το έχω κάνει, επειδή δεν μπορώ να κάνω πολλά. Νιώθω λίγο άγχος. Κοίτα, έχεις τα περισσότερα views από αυτούς, οπότε αναγκαστικά θα είσαι ο πρώτος. Αυτό είναι το Έκανα τα λογικό, λίστα. Παρ' όλα αυτά δεν το βάζεις στο Spotify. Γιατί δεν το βάζεις στο Spotify? Το βάζω, αλλά επικεντρώνομαι περισσότερο στην εικόνα. Γι' αυτό μπορεί να μην το ξέρεις από το Spotify. Άμα πατήσεις Κονίλο Talks στο Spotify θα το βρεις. Θα πάμε σε λίγο σε αυτό. Λοιπόν, Κονίλο, κυρίες και κύριοι, πόσα χρόνια είσαι YouTuber? Είμαι YouTuber από το 2013. 13, πόσο είναι αυτό? 7 χρόνια και κάτι. 8 πες, κάπου εκεί. 7 χρόνια και κάτι, φίλε, ο τύπος. Δεν κόλωσε. Εσύ σε 10, κάτι. Κάπου εκεί κάτι τέτοιες μαλακίες. Πόσο δύσκολα βρήκες την ειδική εταιρεία που σου παίρνει τα views? Δεν υπάρχει ειδική εταιρεία. Αλήθεια. Πες μας την δεν παίρνω αλήθεια. views, ρε. Λοιπόν, Έχω κάνει τόσο κόπο 8 χρόνια YouTuber και μου λες ότι παίρνω τα views. Λοιπόν, μπήκα στο YouTube, ρε, να δω τον Κονίλο, ωραία. Και μπαίνω σε ένα βίντεο. 800.000 views. Λέω, μαλακα, τι γίνεται εδώ? Μπαίνω μέσα, είναι ο Κονίλος στον δρόμο και μιλάει, ρε, με κόσμο. Ναι. Και λέω ότι κάτι έχει γίνει viral από εδώ. Στον κόσμο του αρέσει να βλέπει άλλους ανθρώπους να ξεφτιλίζονται. Κάτι και κατάλαβα. νιώθει καλύτερα ότι εγώ δεν είμαι Μπαίνω τόσο στα επόμενα. χαζός και καλά. Αλλά μόλις το βρω στο δρόμο ξεφτιλίζεται και αυτός. Μπαίνω στο επόμενο. 1 εκατομμύριο views. Λέγε. Πού του έχει κρυμμένου Μπαγκλαντέζους? Απλά έχει γρήγορο edit, πολλές λήψεις και είναι. Πώς λέγεται η σειρά? Στον δρόμο είναι πιο γνωστό σκαλωτικές ερωτήσεις. Σκαλωτικές ερωτήσεις, μπράβο, ναι. Σκαλωτικό Μπαγκλαντές θα έλεγε κάποιος. Δεν έχω αγοράσει views ποτέ. Το πιστεύω γιατί Καλά, είχε όλα σχόλια. έχουμε δοκιμάσει να αγοράσουμε views. Όπα, φίλε, μιλάει για τον εαυτό σου. Νομίζω είχα αγοράσει λίγα. Έχεις αγοράσει? Όχι. Νομίζω είχα δοκιμάσει να αγοράσω views όταν έκανα αγγλικά βίντεο. Όντως, καλά, επική περίοδος Κονίλο θα την πούμε και αυτή. Εσύ τα βλέπεις αυτά. Ναι, εννοείται, όλα τα βλέπα. Αυτό Όλο που το έλεγα πιστεύω. ότι ο Μαλιάτης μας παίρνει όλους τους χορηγούς. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Έχω έρθει εδώ πέρα, δεν έχεις ούτε τίποτα. Τίποτα, φίλε. Φτώχεια καταλαμμένη. Με νεράκι τη βγάζω. Έχεις καταντήσει. Έχεις κόψει ολόκληρη σειρά. Ναι. Γιατί δεν είχες χορηγό και τώρα Για τι το κάνεις. κούκκι λες, Ναι. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Λοιπόν, πότε συνειδητοποίησες ότι τα πράγματα είναι δύσκολα και ότι σου πέφτουν οι τρίχες από το κεφάλι? Γιατί εμένα ήταν στην τρίτη γυμνασίου. Τρίτη ηλικίου. Κοίτα, στο πρώτο έτος παρατηρούσα ότι αραιώνει Όχι, λίγο. Στο πρώτο έτος είναι χειρότερα, φίλε. Ναι. Γιατί έχεις τα μωράκια και αυτά και ξαφνικά κάνεις έτσι. Ναι, αλλά λέω ότι δεν θα φτάσει σε αυτό το σημείο. Όλοι έτσι λέμε, Κονίλο. Αλλά μετά, ξέρεις, με το YouTube και αυτά αυξήθηκε το άγχος. Έχεις μειώθηκε άγχος η στο περιπή. YouTube, ρε μπρο. Δεν αγχώνεσαι όταν είσαι YouTuber. Είδες τα Είναι μια. Είμαστε στην κουζίνα, έχει πίσω πορτοκάλια. Αλλά και μια μπανάνα λιγμένη. Πιστεύεις ότι έχω αγχωθεί? Φάει, είναι πολύ καλό. Βιταμίνη C. Να σου φέρω ένα μαχαίρι. Το κάνεις έτσι, ρε μαλακά. Α, έχει μαχαίρι εδώ. Βγάλε ένα. Έχεις κάνει ένα βίντεο σταθμό στην καριέρα του YouTube, γενικά του YouTube, για να καταλάβεις πόσο σημαντικό βίντεο είναι. Ήταν μια παροδία που έχεις κάνει που λεγόταν Μαύρη στην ΑΣΟΕ. Ναι. Λοιπόν, αυτό ίσως είναι από τα καλύτερα βίντεο, όχι του Κονίλο, του YouTube. Άτε ρε. Ναι. Είναι, όσοι δεν το έχετε δει, θα το Ήταν μια εποχή που έκανε ειρωνικά βίντεο. Ναι, ήταν παροδία. Το καταλαβαίνουν όλοι τι κάνει. Ναι, ρε παιδί μου, που έπαιζα τύπους που είναι ρατσιστές ή ομοφοβικοί. Όσοι το δείτε τώρα, μην τρελαθείτε. Είναι για πλάκα. Κάνει παροδία. Ρε παιδί μου, στη σχολή γινόταν χαμός. Υπήρχαν παρατάξεις, υπήρχαν μαύροι που κάνουν παρεμπόριο, υπήρχαν περιπολικά που περνούσαν, τους πετούσαν πέτρες αναρχικοί. Γινόταν ένα μπάχαλο, οπότε η κατάσταση ήταν τελείως για τον Πότσο. Οπότε έκανα κάποια βίντεο που έπαιζα το παιδί των παρατάξεων και καλά ότι ήμουν ο τύπος από τη ΔΑΠ που μου άρεσε να πηγαίνω στα πάρτι. Και είχα κάνει και ένα τέτοιο που ήταν οι μαύροι στην ΑΣΟΕ και. Τι έλεγα, ότι μας παίρνουν τις γκόμενες οι μπάτσοι, Ναι. Ήτανε επική βιντεάρα, είχες κάτι εκρήξεις επικές. Ναι. Ήτανε πάρα πολύ καλό βίντεο. Να ξέρεις, παίζει να το έχω δει 200.000 φορές αυτό το βίντεο. Ήταν η εποχή που μπορούσες να παίξεις περσόνα στο YouTube, τώρα δεν μπορείς να κάνεις τέτοια πράγματα. Κοίτα, θα σου πω κάτι. Άμα με το που δει κάποιος το βίντεο καταλαβαίνει από το πρώτο κιόλας. Και τους φέρω χαρτί. Από το πρώτο κιόλας σε λεπτό καταλαβαίνει ο άλλος ότι είναι παροδία, ρε φίλε. Αυτές έχω κλέψει από μια ταβέρνα φάει. Ωραίο αυτό που μεταίζεις κιόλας. Φίλε, φάει πορτοκαλάκι, είναι καλό. Ελπίζω να μην έχεις πάρει κανένα μηχάσμα να το πήγες έργο. Έκανες αυτό το βίντεο και μετά τι έπαθες? Τι έπαθα, μου είπες να τα μαλλιά. Όχι, εννοώ γιατί δεν ξανακάνεις ένα άλλο καλό βίντεο.
Συγγνώμη, έχεις φέρει εδώ καλεσμένο. Σου στείλω τις κάμερες, εγώ φέρει φως. Δεν μπορείς να το υποστηρίξεις αυτό. Έχεις πολύ δίκιο. Δεν μπορείς να το υποστηρίξεις. Γιατί πήγε στη Vodafone, υπήρχε μια παραγωγή από πίσω, ερχόταν ο άλλος. Πληρωνότανε. Οπότε ήταν ψαρωμένος λίγο. Τώρα εδώ πέρα που σου έχω φέρει το φως, δεν μπορείς να με δείξεις. Θα πάρω το φως και θα φύγω. Το φως που βλέπετε είναι του Κονίλο και μου λέει ο άνθρωπος όταν ήταν να κάνει το βίντεο, μου λέει να φέρω κάτι και καλά για το σπίτι. Και του λέω φέρε ένα φως γιατί δεν έχω. Και μου λέει εννοούσα κάτι για το σπίτι, αλλά οκ, θα φέρω ένα φως. Κοίτα, αλήθεια είναι ότι μου έχουν λείψει αυτά τα βίντεο. Ήταν καλά έτσι με. Παλιά ήμασταν γκερίλα, ρε φίλε, γκερίλα μόνοι μας στην πούτσα μας. Ωραία χρόνια τότε. Ήταν ηθοποιία λίγο, περσόνα, έκανες κι εσύ σκετσάκια τέτοια. Τώρα όντως είμαι λίγο περισσότερο σαν presenter παρά σαν περσόνα. Σαν creator να κάνεις. Αλλά πρέπει να επιβιώσει κι εγώ κάποιος στο YouTube. Δεν μπορείς να κάνεις περσόνες. Οπότε φταίει η πλατφόρμα περισσότερο που χάλασε το. Καλά, και φταίει και το κοινό που έχει αμήνεται πάρα πολύ τώρα και έχει γίνει πάρα πολύ ευαίσθητο. Και κάνει cancel. Κάθε μέρα στο Twitter βλέπεις cancel μαλλιάτσες. Cancel μαλλιάτσες, cancel χορηγίες μαλλιάτσες. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι. Έχεις κάνει ετοιμάσει ερωτήσεις ή δεν σκέφτεσαι τώρα? Όχι, ρε, τα έχω προετοιμάσει. Τι είμαι, τίποτα περίεργος. Οκ. Κυριολεκτικά δεν κάνω όλα τώρα. Σκάει αυτή η εποχή, η καλή εποχή του YouTube, μια τετραετία. Είναι podcast αυτό που κάνουμε. Ναι, γιατί. Είναι podcast. Οπότε κάνεις podcast κάνοντας roasting το podcast. Ακριβώς. Ωραία. Πώς αισθανόσουν που σου παίρνω όλες τις χορηγίες? Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, ήταν ένα δράμα αυτό για μένα. Δεν είχα κάτι προσωπικό μαζί σου που είχες χορηγίες και εγώ δεν είχα. Αλλά όντως πονούσε που προσπαθούσα. Δεν είχα χορηγίες, γι' αυτό κιόλας έκλαιγα εκεί πέρα ο μαλλιάτης μας παίρνει τις χορηγίες. Το είχα δει πρώτη φορά σε comment. Ήταν φοβερά αστείο. Εντάξει, γαμάει Κονίλη. Κοίτα, δεν ήταν ευχάριστο να κάνεις τόση δουλειά και να μην έχεις χορηγίες. Σίγουρα. Καλά, μας είχε ανοίξει και η κολάρα εμάς. Δεν είναι ότι. Δηλαδή... Εσείς ήσασταν από τους πρώτους που είχαν πέσει χορηγοί πάνω σας και βγάλατε κάποια λεφτά. Θα σου πω ότι ήταν η ευκολία της αγοράς. Ναι. Μπαίνανε εκεί πέρα στα meeting, λέγανε λοιπόν έχουμε τόσα λεφτά να σπρώξουμε αυτό εδώ το γάτι. Και ήταν 3 άτομα ο Μάκιος και ο Τζέρεμι. Ωραία, ο Μάκιος λέει για νεκρά μωρά, ο άλλος λέει πάρτε το χοντρό με το καπέλο που κάνει και αστιάκια. Γι' αυτό ήταν, πιστεύω. Ήταν καλό το timing και πολύ βαρετή η αγορά. Δικαίως δεν είχα χορηγίες τότε. Δεν ήταν τόσο καλό το content όσο τώρα. Δεν είναι τόσο οργανωμένο το κανάλι. Όχι, δεν ήταν τόσο οργανωμένο. Μετά, εγώ πιστεύω ότι. Καλά, τώρα θα φτάσουμε και εκεί για το podcast στο Φιλαράκι Κονίλο. Ναι. Και... Θα έρθεις κιόλας. Θα έρθω καλεσμένος, εννοείται, αν με καλέσεις. Τώρα που έχει βγει αυτό το βίντεο, λογικά έχει βγει ήδη το Κονίλο Talks. Ναι, γιατί δουλεύεις πολύ πιο γρήγορα από μένα. Ναι. Οπότε σίγουρα θα δείτε πρώτα το Κονίλο Talks. Δείτε και το Ρόσκας, μην γαμιέστε. Τώρα είναι στο Ρόσκας, θα το πούμε στο Κονίλο Talks να το δούμε το Ρόσκας. Λοιπόν, 2 χρόνια πριν έχεις ξεκινήσει το Κονίλο Talks. 1,5. Ναι, 2. Κάπου εκεί. Πώς σου ήρθε να πεις θα κάνω ό,τι πιο βαρετό υπάρχει? Λοιπόν. Και θα απαντήσω παρόλα αυτά. Είχα νοικιάσει ένα στούντιο κοντά στο σπίτι μου, γιατί ήθελα να διαχωρίσω λίγο. Του βαρντάς ο Κονίλος. Ήθελα να διαχωρίσω την εργασία από τον προσωπικό χώρο και που εκεί πάμε και αυτά. Και είχα ένα τοίχο και λέω: ας ανοίξω μια κάμερα να μιλήσω για τότε που πήγα στην Αγγλία. Είχα κάνει ένα πτυχιακό και είχα σταματήσει και τα βίντεο τότε που πήγα. Οπότε ήθελα να μιλήσω για τη ζωή μου τότε. Οπότε άνοιξε μια κάμερα, έβαλε και ένα μικρόφωνο και τα είπα σαν story time που λένε οι YouTubers. Και μετά λέω δεν φέρνω και ένα καλεσμένο σε αυτό, μονοκάμερο πάλι. Ναι. Και μετά λέω δεν παίρνω και άλλες 2 κάμερες να το κάνω εκπομπή. Κάπως έτσι έγινε. Δηλαδή, αλλά φαίνεται πολύ σοβαρή δουλειά το Κονίλο. Ναι, τώρα έχει σταδιακά δηλαδή επένδυσα παραπάνω για να γίνει κανονική εκπομπή. Αλλά δεν το είχα προσχεδιάσει. Ξέρεις, έγινε λίγο οργανικά. Κοίτα, άμα κάνεις και μια εκπομπή η οποία πηγαίνει, μετά την προσέχεις και εσύ, ρε φίλε, αφού σε πρόσεχε αυτή. Ωραία, πόσα λεφτά έχεις βγάλει από το Κονίλο Talks? Δεν μετράω πόσα έχω βγάλει. Κάνω πλάκα, δεν χαβάλες, δεν χρειάζεται να μας πεις. Όχι, η αλήθεια είναι ότι βγάζει αρκετά χρήματα, αλλά τα τρώω κιόλας. Θα τρώω σε μαλακίες ή. Σε εξοπλισμούς, σε εργατόρες που πρέπει ο κόσμος να κάνει μοντάζ. Σε νίκη για το στούντιο. Οπότε φεύγουν, δεν είναι ότι. Κατάλαβα, έχεις δίκιο. Ωραία. Αλλά βγάζει. Δηλαδή ευτυχώς. Βγάζει λεφτά πάνω απ' όλα για να γίνεται κιόλας. Άσε με να επιμείνω λίγο ακόμα στο podcast. Έχεις φέρει πάρα πολύ. Έχεις φέρει κόσμο, κοπέλες, αγόρια, τα πάντα, ρε παιδί μου. Από τις κοπέλες που έχεις φέρει, σε πώς την έχεις πέσει? Σε καμία. Okay. Ήταν απλά μια γρήγορη ερώτηση. Έχω κοπέλα γι' αυτό όσο εκεί το Κονίλο Talks. Αλλιώς θα την είχα πέσει. Πάρω το σώσο και το γάμα μόνο στο Κονίλο. Τι θέλω να πω. Έχεις και ιστορικά επεισόδια, ας πούμε, για παράδειγμα, έχεις επεισόδιο με το Madclip. Το οποίο έγινε πριν το κακό κτλ. Που είναι πολύ σπάνιο να βρεις trace, δηλαδή ιντερνετικό στίγμα ανθρώπων που χάθηκαν και εσύ τον έχεις σε podcast. Εντάξει, είχε πάει σε πολλά ιντερνετικά ο Madclip, ήταν πολύ open.
άνθρωπος. Δεν το ξέρω αυτό, δεν το είχα παρατηρήσει. Εντάξει, το δικό μου απλά έτυχε να είναι πιο καλογυρισμένο, πιο τέτοιο και έγινε πολύ πιο γνωστό μετά το θάνατό του αυτό το επεισόδιο. Πόσα views έχει τώρα αυτό? Έχει πάνω από 1 εκατομμύριο. Πήγε και αυτό 1 εκατομμύριο. Μα λέξει ο Κονίλο, όχι όλο τον Μπαγκλαντές. Δηλαδή, φίλε, μακάρι να μην ερχόταν ποτέ ο άνθρωπος και να ζούσε. Καλά, σίγουρα, τι να συζητάμε. Δεν ξέρω οτιδήποτε. Δηλαδή ήταν πολύ στενάχωρο. Εγώ τον βλέπω, ξέρω εγώ, στον ύπνο μου. Τι λες, ρε! Ή μπορώ να μεταμάξει και να κλάψω, ξέρω εγώ. Αλήθεια λες. Με έχει λίγο στιγματίσει αυτό. Φίλε, αυτό το είχα πάθει εγώ με τον Παντελίδη. Θυμάμαι ακόμα τη στιγμή που μου είπαν. Είναι και πιο λαϊκός. Πιο λαϊκός, μάλλον. Γυρνάγαμε εδώ cooking. Ναι. Και ανεβαίνω πάνω 5 λεπτά να πάρω κάτι να πάρω, κάτι πετσέτες, δεν ξέρω τι θέλω ο Φουντούλης. Και ανεβαίνω πάνω και είναι ο αδερφός μου πάνω και μου λέει: Εσύ πέθανε ο Παντελίδης. Ακόμα το θυμάμαι και ήμουν έτσι 3-4 λεπτά ακίνητος, ρε. Και τα 2 επεισόδια που γυρίσαμε. Κάτσε να ρευτώ γιατί είναι ό,τι πρέπει για τα podcast αυτό. Και τα 2 επεισόδια που γυρίσαμε ήμασταν μέσα στην κατήφια όλοι, ρε. Και το καταλάβανε στα σχόλια. Και γράψαν στα σχόλια τότε, θυμάμαι ακόμα ότι ρε μάγκες, πότε το γυρίσατε αυτό, μήπως έγινε αυτό, γιατί κάπως αναφέραμε Παντελίδη και αυτά. Και μαλάκα φάνηκε στον κόσμο πόσο ξενέρα είχαμε. Άλλη ερώτηση, γιατί τώρα το πήγαμε στο πολύ σοβαρό. Ωραία, με ποιον από αυτόν που έχει φέρει είπες μακάρι να τον βρούνε μες στη διάρκεια του? Με το Μάγκιος. Το περίμενα. Γιατί? Το και εσύ. Με τον Μάγκιος είμαστε συνεργάτες τύπου 7 χρόνια. Κοίτα, είναι πολύ γαμάτος τύπος ο Μάκιος, αλλά λίγο σαν η ενέργειά του. Ναι, να είναι εναντίον σου. Ναι, να πάει σε fire, ρε παιδί μου. Λίγο. Ναι. Σε λίγο αγχών. Είμαι τύπος που αγχώνεται και λίγο. Ναι. Οπότε μου μετέφερε ένα άγχος. Αλλά full συμπαθητικός ο Μάκιος, θα ήθελα να ξανακάνουμε κάτι μαζί. Τώρα που τον γνωρίζω λίγο και ξέρω τι να περιμένω. Ναι. Αλλά Μιχάλη, αγχώθηκα λίγο όταν ήσουν δίπλα μου. Εντάξει. Να νιώσει κάτι. Εσένα και στο μαγαζί. Στο ναι, κάνει Λος Άντος. Λος Άντος από το Grand Theft Auto. Los Angeles. Από το εκεί δεν το έχεις πάρει? Από το. Όχι. GTA. Θα σου πω στο Κονίλο Talks. Εντάξει. Μόνο από αυτόν. Είπες ρε μαλάκα από το boost με κούρασε φάση. Ή με κούρασε εκείνη, ξέρω εγώ. Με το Μάκης όντως με κούρασε ψυχικά. Μόλις σαν να μου ρίξει την ενέργεια. Ή σαν να μου μετέφερε άγχος. Αφού πήγαινα στην τουαλέτα, πήγα 2 φορές στην τουαλέτα. Αλήθεια. Και τη δεύτερη φορά που πήγα, το έκλεισα μετά το επεισόδιο. Και λέει αυτό ήταν. Νομίζω τα κάναμε κι άλλο. Μπράβο, Μιχάλη. Ακόμα αλλά πήγε πολύ καλά το επεισόδιο. Στις κοινωνικές σου τέτοιες. Μπράβο, αγόρι μου. Ποιος θέλεις να έρθει για να βαρθούμε ακόμα λίγο παραπάνω με την εκπομπή σου? Ποιος θέλω να έρθει αποκαλεσμένο? Ναι, φίλε, τράπερς θα ήθελα περισσότερο, αλλά είναι δύσκολοι οι τύποι. Τράπερς. Ναι, είναι περίεργο. Έχω κάποιους τράπερς αγαπημένους, όχι όλους τους τράπερς. Τους ακούς φάση. Ναι, π.χ. FY. Καλά, δεν έχει έρθει FY. Ναι, και του έχω στείλει και όλες οι θα έρθω. Και η Φουρέρα θα ήθελα να έρθει. Φοβερός τράπερ. Τζίκη του έχω πει, μου είχε πει θα έρθω και μετά μου έβαλε να μιλήσω με ένα μάνατζερ του και μου είπε τελικά δεν μπορεί να έρθει. Από τους 6 που έχει, ναι. Καλά πήγε αυτό. Δεν είμαι τύπος που θα κάτσω πολύ να κυνηγήσω σαν κραταφυλόφιλος. Ναι, λέω θα στείλω, άμα δεν κάτσει, δεν γαμιέται, θα φέρω το μαλλιάκι, ξέρω εγώ. Όποιον άλλον είναι. Μπράβο, αυτό είναι το σπίτι αυτή τη εκπομπή. Έχει μπει, παιδί μου, τώρα στη φάση αυτό το podcast και αυτά. Θα ξανακάνεις σκαλωτικές ερωτήσεις για να ξέρουμε πού θα σε βρούμε στον δρόμο να σε πατήσουμε. Σου τις πάνε αυτά τα βίντεο? Με εκνευρίζουν αδιανόητα, μπρο. Γιατί? Ρε φίλε, δεν ξέρω γιατί. Κοίτα, θα σου πω. Όπως και τα podcast, επειδή εγώ είχα έρθει από την φαίνεται εύκολο content ότι δεν γράφω πράγματα και. Μπράβο. Είδες που το κατευθείαν το ναι, αλλά πώς θα βγαίνουν εβδομαδιαία βίντεο? Μετάπωσε. Μέσα στην ίδια με την εκπομπή ήρθε εδώ και μου κατέστρεψε το σήμα. Εγώ προσπαθώ να κάνω και κάποια γραμμένα, αλλά θέλω να υπάρχει και μια ροή. Οπότε... Ας πούμε, είχες κάνει ένα τραγούδι. Ναι, το Come to Greece. Το Come to Greece. Το οποίο μάλλον γάμισε. Ναι. Είχε 62.000 ανθρώπους μέσα. Αυτό όμως το προετοίμαζα 2 μήνες. 2 μήνες, ρε τρελέ. Ναι. Να βρω τον παραγωγό, να γράψουμε τους στίχους, να σκεφτώ λίγο το σενάριο γιατί είχε και ιστορία μέσα. Άμα σου πήραν 2 μήνες αυτή η στίχη, πρέπει να κοιτάξεις κάτι με την υγεία σου. Δεν τους έγραψα καν εγώ. Σε έγραψε ένα 6χρονο. Εγώ απλά, ξέρεις, έγραψα το τι θέλω να λέει το τραγούδι και τις έγραψε ο Ντίνο από τα καμένα χαρδάκια. Που γράφει στη βίντεο. Κράτα. Οκ, ποιος είναι ο Ντίνο? Ένα παιδί από τα καμένα χαρτάκια. Αυτοί που έχουν κάνει το διακοπές στο Περού. Το έχω λιώσει αυτό, ρε.
Το έχω και στο αμάξι για να ξέρετε. Κρίμα, γιατί έχουν άλλες δουλειές και δεν κάνουν συστηματικά αυτό. Επικό remix. Όσοι δεν το έχετε δει, θα το βάλω στο description. Μπράβο, καλά που μου το θύμισες. Ίσως σε αυτό το βίντεο κλιπ, αφού παίζεις. Ναι, παίζω και σε αυτό. Και καλά το θυμόταν, ναι, είμαι και εγώ σε αυτό το βίντεο κλιπ. Αυτό θυμάμαι στο τέλος με στα αμάξι. Ναι. Αλλά τώρα τους είχα δώσει την GoPro, γι' αυτό με βάλαν που γυρίστηκε. Και λένε, έλα και εσύ λίγο να παίξεις. Άκου, είχα μια ιδέα εγώ κάποια στιγμή στο YouTube. Ωραία. Ήθελα, ρε παιδί μου, όταν είχαμε κάνει τα πάντα και αυτά δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ήθελα να κάνω μια εκπομπή που λέγεται It's a Trap. Ωραία, το ακούτε πρώτη φορά εδώ. Και ήταν ένα ring. Θα ερχόταν καλεσμένος ο YouTuber και ένας καλεσμένος από την άλλη πλευρά YouTuber. Και θα άνοιγαν τις πόρτες, θα μπαίναν στο ring και θα τους λέγαμε εμείς σαν παρουσιαστές. Τύπου, θα σου πω γιατί σε το λέω για να θα τους κάνω την ερώτηση. Και θα τους λέγαμε, μπήκατε στο ring, ωραία τώρα, παίξτε ξύλο. Κοίτα, άμα μου βάζανε μαζί σου σίγουρα θα είχαμε. Περίμενε, με ποιον θα ήθελες να μπεις να τις παίξεις? Εμείς παρουσιαστές. Και τώρα κοίτα, τότε που μου έπαιρνες χορηγίες σίγουρα θα ήσουν εσύ. Ωραία, καλό. Ήμουν και πιο αδυνατός, θα ήταν πιο fair deal. Και τώρα δεν μπορώ να σε έχω με περισσότερο, ξέρεις, μανουβιά. Κοίτα, άμα πέσω πάνω σου τελείωσες, μπρο. Τελείωσε εκεί το παιχνίδι, τελείωσε. Θέλει πολύ δύναμη να σηκώσεις. Με ποιον άλλον θέλεις να μπεις μες στο ring να του σπάσεις τα μούτρα? Αλλά τύπου Logan Paul τώρα, δηλαδή να μπόμπα. Είναι YouTuber, μάλλον. Είναι σημασία, είναι content creator κι αυτή. Είναι content creator. Οπότε Χριστίνα Μπόμπα θα μπαίνεις μέσα σε ring να γίνει χαμός. Πιστεύω με έχει κι αυτή όμως. Γιατί αυτό θα είναι το περίεργο. Γιατί είναι πιο γυμνασμένη. Κοίτα, έχει και 2 μωρά τώρα και τα κρατάει έτσι. Θα έχει γίνει το μπράτσο φίλε πέτρα, να ξέρεις. Θα φέρεις μπουνιά, θα πας μια εβδομάδα μπροστά. Ωραία, πες μου από YouTuber της εποχής μας. Αν με τον Ταλιμανίδη θα με είχε κάνει. Ναι, εντάξει, φαίνεται σε αυτούς όλη μέρα να σηκώνει κάτι αμάξι. YouTuber θέλεις εσύ. YouTuber θέλω. Και της εποχής μας και αυτά. Πες ότι το κάναμε τότε. Με ποιον θα έμπαινες μέσα, αλλά για τρελά μπουκετίδια. Ούτε συγγνώμη ούτε τίποτα. Και θα παίρνατε και ένα σκασμό λεφτά για τη Logan Paul. Με σένα, ρε φίλε. Με μένα μόνο. Πόρε, μπρο. Αυτό το κλάμα που έδειξα ότι μας έχει πάρει τις χορηγίες δεν καταλαβαίνεις ότι με σένα είχα άχτη. Στο αλλάζω. Μπαίνω εγώ με τον Μπούγια μες στο ring. Σε ποιον βάζεις τα λεφτά σου? Πάρ' τα Μπούγια! Ξέρεις ο Βλάκας, χωρίς λόγο. Ωραία, μπαίνω εγώ με Μάκη στο σκοτώ στο Μάκη. Εσύ τους έχεις τους περισσότερους. Έχεις κάνει ποτέ κάτι με πάλι απλά λόγω σωματότητας? Έχουμε κάνει. Θα με βγάλουν τώρα ότι είμαι ρατσιστής λόγω κιλών. Διαολεμένο μπουκετίδι, εγώ με κοντόπα. Που λογικά με έχει ο κοντόπας, γιατί θα κάνει αυτό που κάνει τα άνιμε με το μάτι. Έχει, πιστεύω, ναι. Και με τελειώνει. Γιατί έχει περισσότερα, έχει πολύ νεύρα μέσα του. Ξέρεις ποιο θα ήταν πολύ καλό? Δούρβας μπρος και εσύ. Αλλά μαζί με τους δύο Δούρβας μπρος. Να κάνουν tag team και εσύ μόνος σου. Με καρέκλα. Θα με λιανίσουνε. Καρέκλα handicap όμως εσύ. Να μπει μέσα και να αρχίσει. Με τους Δούρβες μιλάς καθόλου τώρα? Καθόλου, δεν τους έχω χάσει, δεν ξέρω τι κάνω. Ξέρω ότι ασχολούνται με το cinematography τα παιδιά. Ναι, κάνουν διαφημιστικά. Από πάντα είχαν το μικρόβιο. Από τότε που ήμασταν πιτσιρικάδες και πηγαίναμε στο πέραμα στο σπίτι να κάνουμε βίντεο. Άιμνη στα βίντεο, Τιτκόβ Δούρβες και εγώ. Και Τιτκόβ τώρα. Επιτομή του YouTube. Μουά! Έχουμε βίντεο στο κανάλι μου, μπορεί να πάτε να το δείτε. Τιτκόβ τώρα είναι φυλακή. Όχι, ρε μπρο, έξω είναι. Κάτι είχα δει. Δεν μπορεί να φύγει από τη χώρα όμως. Ναι, αλλά τώρα νομίζω είναι όλα καλά, τελειώσαν όλα αυτά. Μπορεί κανονικά. Ωραία, να σου πω ρε φίλε, τι βλέπεις τον αυτό σου να κάνεις τώρα πέρα? Θα συνεχίσεις τα podcast? Κοίτα, μου αρέσουν πάρα πολύ κάποια επεισόδια που κάνουν π.χ. με τον Καρπούζη που πάνε στην Βουλγαρία, στα χειρότερα ξενοδοχεία. Που είναι σε φάση ντοκιμαντέρ, road trip, που πάμε, δείχνουμε πώς είναι το ξενοδοχείο, τις κακουχίες μας. Οπότε θα κάνουμε κι άλλα τέτοια. Μ' αρέσει να γράφω κιόλας σκέτς τύπου, δεν ξέρω αν είδες αυτό το χριστουγεννιάτικο με την πρώην σου, με την Άννα Μαρία. Ναι. Ρε μαλάκα, τόση ώρα είμαι έτσι σκατά και δεν μου έχεις πει τίποτα. Δεν έχεις κάτι. Νερό είναι, εντάξει, δεν πειράζει. Μήπως σου πετσίλησα με το πορτοκάλι? Μπορεί. Προσπαθώ να κάνω και άλλα πράγματα εκτός από κονδυλωτό. Στη Βέλη την έχεις πέσει ποτέ? Όχι. Δεν την έχω πέσει. Αλλά νομίζω αυτή μου την έχει πέσει. Πάτα μωρή Πέρκα. Δεν σε χάλασε. Έτσι είναι το στυλ της λίγο, ξέρεις, εκδηλωτική. Αλλά στο φιλικό. Μπορεί. Όχι, νομίζω ήταν φιλικό. Καλά, εντάξει, τώρα φιλικό. Στο cooking. Στο food fight μόνο. Στο food fight, αν σε όλους δεν πάει να τους φιλήσει. Την εκπομπή μου που μου την πήρε λες. Είναι αρχίσει στα σχόλια βλάκες. Όχι, απλά κάνω. Σου πήρα τη χορηγία από τη Vodafone όμως. Πολύ δυνατή φάπα έφαγα εκεί. Μου λένε όπτι έκανες roasting. Αλλά σε κάλεσαν. Αλλά μου δώσαν και βραβείο για να χαρώ. Μου λέει πάρε αυτό το βραβείο, αλλά δεν ξανάει. Βραβεύτηκε και όλο σε βραβεύτηκε. Για Αλμποξόλης δεν σας χάλασε που βγήκατε τρίτη ομαλιά της Περοδός. Για άλλο βίντεο αυτό. Τέλος πάντων. Εσύ θέλω να μου πεις που θα φέρεις τον Καρπά εδώ πέρα. Θα έρθουν οι Καρπάτες εδώ εννοείται. Θα έρθουν γενικότερα, θα το ξεκινήσω πρώτα με podcasters. Ναι. Θα φέρω και το Comedy Lab, τιμή σε ένα και γιατί είναι το Comedy Lab, να τους ροστάρω για αυτούς λίγο. Και έχει ο γάτος μου τώρα, οπότε το γύρισμα θα γίνει λίγο.
Τι άλλο θες να με ρωτήσεις? Κοίτα, εγώ ήθελα να σε ρωτήσω αν θα κάνεις ποτέ τηλεόραση. Το Ρε πιστεύεις φίλε, ή δεν όχι? είναι λίγο δύσκολο. Σε έβλεπα στην τηλεόραση. Το πιστεύεις ή όχι, σε έβλεπα στην Και εγώ τηλεόραση. με έβλεπα, αλλά δεν είναι λίγο δύσκολο να μπει σε αυτόν τον χώρο. Κοίτα. Ενώ για κάποιον που δεν το κυνηγάει κιόλα. Πώ Κοίτα, κυνηγάει? εσύ πώς θα- Με είχαν καλέσει από στο Μέγκα. Και? Στον Ευαγγελάτο Τι λες, ρε? να κάνω ερωτήσει και καλά για να ελαφρύνει το κλίμα. Τι Έτσι λέει! έπρεπε. Θα έμπαινες μέσα σε βάρκα Είχα πάει και στην σε meeting σοβαρά και να. Τι λες, ρε? Και μου λένε θα κάνει ερωτήσεις 2-3 βιντεάκια τη βδομάδα. Θα κάνεις και 2-3 βιντεάκια σχολιασμό σε αστεία βίντεο. Θα τα μοντάρεις μόνος, θα κάνεις εσύ την παρουσίαση, θα πληρώνεις τον cameraman και θα σου δίνουμε. Τι λες, ρε μαλάκα και, τώρα! και θα σου κόβουμε τιμολόγιο 550 το μήνα. Αλήθεια λες. Ναι. Μαρινάκια, με βλέπεις, κάνει μια καλύτερη προσφορά δηλαδή. Ρε Μάκη, τώρα Α, προσπάθησε. και μου το πλάσαραν ότι. Ευκαιρία φάση. Ότι είναι Φτιάξαμε. ευκαιρία, θα σε δει άλλο κοινό και θα κάνει καλό στο κανάλι σου. Αφού δεν θα έχω χρόνο για το κανάλι μου, πώς θα μου Έλατε. κάνει καλό? Και καταρχάς πρέπει να πληρώνεις και την παραγωγή. Πρέπει να είναι και την παραγωγή, ναι. Εντάξει, Ή όχι, να φίλε. κάνω εγώ το μοντάζ. Πήγα Ή να λέει σου θα είσαι μαζί με τους μοντέρ και θα τους λες ακριβώς τι να κάνουν από πάνω τους. Γιατί λέει. Άρα πάλι μοντάζ θα κάνεις με λίγα λόγια. Ναι. Απλά δεν θα κάνεις εσύ τα κλικς. Ναι. Αλλά δεν φαντάζεσαι όμως τώρα να λέει ο Ευαγγελάτος για θανάτους για τέτοια και να βγαίνω εγώ ωραία. μετά. Γεια σας. Να βγει ο Ευαγγελάτης να λέει ένας Αλβανός με όπλο. Τι πιο σύνηθες. Και μετά πάμε στον Κονίλο. Και ο Κονίλο κάθεται έτσι στον δρόμο. Ευχαριστώ πολύ για την πάτσα. Κύριε ρατσιστή, πάω να ρωτήσω μόνο μαύρους. Πω, φίλε, τη γλίτωσε στη σφαίρα εκεί, να ξεπιστεύει. Βέβαια, αν κάποιο θα έπρεπε να κάνει στον δρόμο Δηλαδή θα κάτι. κάνει καλό στην εικόνα μου, με ευθύνει ο κόσμος να με λέει πληρωμένο δημοσιογράφο και τέτοια. Σκέψου να σε στέλνανε, φίλε, τώρα στα χιόνια στην Αττική Οδό να τι έτρωγε και όλε από κανένα μανιασμένο οδηγό για τον Ευαγγελάτο. Πω, φίλε. Την κλείτωσε στη σφαίρα, καλά έκανε και είπες όχι, δεν το συζητάω. Αλλά αν κάποιο στην τηλεόραση πρέπει να μπορεί να κάνει ένα content στον δρόμο ή κάτι τέτοιο το οποίο θέλει αυτή την περσόνα του Κονίλο, δεν γίνεται, φίλε. Θα πέρα την πλάκα, αν κάνω εγώ την παραγωγή και το παίρνει αυτό η τηλεόραση, θα το έκανα. Μπλέτσα φάση. Ναι, αλλά πρέπει να φτάσω κι εγώ στο σημείο να έχω 40 λεπτά, 50 λεπτά υλικό που να είναι. Ατόφιο για τηλεόραση και αυτά. Γιατί είναι τύπου και αυτά. Κονίλο Τόξ, α πούμε, αν Ναι. το παίρνανε. Άνετα. Εντάξει, πρέπει να φτιάξει λίγο καλύτερο το σκηνικό, δεν ξέρω τι πρέπει να κάνει. Όχι, νομίζω μια χαρά είναι. Εντάξει, μια χαρά είναι. Αλλά είναι λίγο δύσκολο να μπει στον κύκλο. Δηλαδή πρέπει κάπως να έχει κονέ. Εγώ δεν έχω. Είμαι περισσότερο του ίντερνετ. Ερώτηση. Δεν έχω επαφές με. Εάν δεν ήσουν ένα YouTuber και δεν έκανε τίποτα από αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα στην εκπομπή αυτή, ωραία. Ναι. Ποια δουλειά πιστεύει ότι θα σου τέριαζε εκτός του Deliveroo? Θα πιστεύω με τη φύση, δηλαδή να καλλιεργώ δικά μου προϊόντα, να ζω σε μια καλύβα. Δεν το περίμενα καθόλου αυτό. Όντως. Ναι, νομίζω θα μου τέριαζε. Τελειβεράς πλάκα-πλάκα, πληρώνει καλά. Είσαι σοβαρός. Τα παιδιά. Είδα μια αγγελία τα 5 παιδιά ευρώ, έρχονται στο μαγαζί. 5 ευρώ την ώρα. Ποια ρε, τώρα εδώ με τα καινούργια τη εταιρεία δεν λέω ονόματα γιατί δεν έχετε δώσει λεφτά. Αλλά όλε αυτέ οι καινούργιε. Υπολόγισα και ήταν γύρω στα 800 με 8 Πια ευρώ. 800 μπρο. Έχω μιλήσει εγώ με παιδιά που έρχονται τώρα για που έχουμε βάλει τα κοκτέιλ και τι πίτσα τι παίρνουν. Και εγώ αράζουμε έξω και μιλάμε. Και τα λάνια μου λένε ότι βγάζουν κάτι 1200 και 1000 τέτοια. Βγαίνει στον δρόμο όλη είναι μέρα και επικίνδυνο, ναι. επικίνδυνο και δεν το συζητάω. Και μην παραγγέλνετε να βρέχει, μη σα πετάξει το ποτήρι. Αλλά θα ήσουν στη φύση, ρε τρελέ. Δεν το περίμενα καθόλου αυτό. Ναι, γιατί έχω κάνει και κάποια επεισόδια με την ορεινή Μέλισσα, τον ξέρει. Τα παιδιά πρέπει να είναι αυτό. Ναι, που κάνει content και όλος με το μέλι, δείχνει τις μέλισσες. Αυτό είναι όσο ευγενικό και καλό φαίνεται. Είναι πολύ καλό. Μπλέτσα φάση δηλαδή. Ναι. Ή πιστεύει ότι μια μέρα θα βγάλει ένα ούζι και θα μολύσει μέλισσε? Όχι, είναι καλό και από κοντά. Επειδή τον έχω ζήσει, έχω πάει στο σπίτι του εκεί. Έλα ρε. Είναι όντως ευγενικός. Φαίνεται, μπράβο. Είναι μέλισσα κάποια στιγμή και στο Roastcast. Για πες. Θα έκανα τέτοια φάση. Δηλαδή να καλλιεργώ, να κάνω κάτι. Στορκίζω. Δεν κάνω καθόλου καβαλέ. Το ξέρω ότι και εγώ αυτό θα κάνω. Όντως. Το έχω πει ότι αν. Αλλά εσύ δεν ξέρει, στο cooking δεν ήξερε να κόψει Ναι, την ντομάτα, αλλά θα ξέρει να την καλλιεργείς. Έχω δει για αγροτουρισμό, φίλε. Να πάμε να μαζεύουμε εκεί. Τέτοια φάση. Να μαζεύουμε τα μπέλια. Να έχει το αγροκτημά σου με δωμάτια. Ναι, φίλε, τέτοια. Ελάτε να δείτε και σήμερα έχουμε τρίγο και τέτοια. Έτσι το έχω φανταστεί. Άμα δείτε κάποια μέρα και με χάσετε. Κοίτα, σε 10 χρόνια, 20 μπορεί να κάνουμε. Θα έχω κάνει το Λοστάζελε τριβιτζάδικο μέχρι τότε και θα βγει η δουλειά. Ωραία, Κονίλο, ωραία τα είπαμε. Κάτσε να δω πώς έχει γράψει κάμερα. Να πω κιόλας ότι έχω έρθει στο Λος Άντζελε, μόνος μου ήρθα βασικά για να δω τον Αστρόνιο. Α, ναι, δεν είχε εμένα ο. Και σε είδα εκεί πέρα, με κάλεσες κιόλας στη δικιά σου παράσταση, ήσουν πολύ καλός και πάνω απ' όλα είναι πολύ καλός και ο χώρος.
τα popcorn και η πίτσα που σερβίρει ο αδερφός σου με πρόσεξε κιόλας, αλλά όντως φτιάχνει πολύ καλή πίτσα. Πολύ καλά ποτά τα παιδιά. Ευχαριστούμε, φιλέ. Όντως είναι αλήθεια αυτό. Να μην τα λέμε. Πάρε το iPhone 13 Pro Max τώρα και θα σου δώσω τα λεφτά. Λοιπόν, οπότε το προτείνω. Να έρθετε κάθε Τον Αστέρω να τον διώξατε ή κάνει ακόμα? Όχι, κάνουν tour τώρα τα παιδιά και έχουν και τα δικά του. Θα ξανάρθουν. Ελπίζω να ξανάρθουν και αυτά. Τώρα έχουμε άλλες παραστάσεις stand-up και αυτά και μουσικούλα. Να έρθετε κάθε Τετάρτη με εγώ που γελάτε και τέτοια. Ποια άλλη είναι τώρα? Τώρα είναι ο Μάκης, είναι ο Χριστοφορίδης, είναι τα open mics. Αυτά έχουν πολύ πλάκα. Okay. Στα open mics γίνεται και τζέρτζελο έτσι. Τζέρτζελο γιατί έρχεται. Μπορεί να μαλώσουν μεταξύ του. Όχι τόσο, αλλά είναι τόσο ωραίο το κλίμα επειδή είναι όλοι καινούργοι, όλοι ψαρωμένοι, όλο και αυτό και είναι τέλειο το κλίμα. Έχει λίγο και το άβολο που μου αρέσει εμένα. Ναι, full κονίλο φάση εκεί πέρα να ξέρεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στο Roastcast. Έπρεπε να φέρουμε να ξεκινήσουμε με τον πιο δυνατό podcaster εδώ πέρα με τα περισσότερα views. Sorry, υπόλοιποι podcasters, τι θα κάνουμε. Ο τύπος κάνει 600.000 views και 400.000. Όταν το φτάσετε, θα έρθετε εσείς πρώτη φορά σε νέα εκπομπή. Ποιους σκέφτεσαι να φέρεις? Θα έρθει Παπασημακό, σίγουρα θέλω να φέρω. Σου έχει πει ότι θα έρθει? Ναι. Είναι φιλαράκια είμαστε. Γεια σου, φίλε. Μητσοτάκη θα φέρεις που κάνει podcast? Το ξέρεις ότι είναι αυτός είναι ο νούμερο, δεν είμαι εγώ. Στο Spotify. Όντως. Ο Μητσοτάκης έχει κάνει μια εκπομπή που λέγεται με τον Κυριάκο. Και μιλάει, δεν ξέρω γιατί μιλάει, δεν έχω πει ποτέ να το δω. Αλλά σοβαρά μιλάς. Είναι νούμερο 1 όποτε ανεβάζει στο Spotify βγαίνει αυτό top στα charts. Τι θα έβγαινε, μαλάκα. Αλήθεια λες. Ναι. Εντάξει. Κύριε Μητσοτάκη, ελάτε εδώ στο Roastcast να μιλήσουμε για τη μύτη σας και να φύγει η καριέρα μας σε 4,5 λεπτά. Ήταν ο Κονίλο. Τσεκάρετε το βίντεο Κονίλο Talks όσοι δεν το έχετε δει, έχει βγει πιο πριν από αυτό το βίντεο. Και subscribe στον Κονίλο και θα τα πούμε με επόμενους καλεσμένους. Σε ευχαριστώ πολύ, παρόλο ήταν ομάδα. Ήταν τέτοιο, δεν έχουμε κάνει βίντεο 10 χρόνια. Τώρα το πρώτο μας βίντεο, να ξέρετε. Τα λέμε στο κανάλι του. Κάντε subscribe στο Ghost.